Ελληνάρες, ακόμα δεν καταλάβατε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου σας δουλεύει όλους ψηλό γαζί, και πολίτες Έλληνες της Ελλάδος, ψηφοφόροι, και αντιπολίτευση και ευρωπαϊκή κοινότητα. Σας δουλεύει όλους ψηλό γαζί γιατί προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Έπαιξε το παιχνίδι με τον Σαμαρά, ότι ναι παρετούμε από πρωθυπουργός. Αυτό ήτανε για να κερδίσει χρόνο. Παίζει το παιχνίδι αλλαγή της κυβέρνησης. Άλλαξε ο Μανολιός, έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Δηλαδή, τράβηξε το σοβρακό το Παπανδρέου τώρα και έβαλε το έξω μέσα και το μέσα έξω. Χεσμένο και από τη μία μεριά, χεσμένο και από την άλλη μεριά. Και κατουρημένο. Λοιπόν, αυτό το κάνει για να κερδίσει χρόνο για τις εκλογές, αλλά να κερδίσει κυρίως χρόνο για να πάρει το μέλι, να πάρει τα χρήματα. Άμα πάρει τα χρήματα, το μεγάλο πλέον αυτό πακέτο, θα μπορέσει να κρατήσει την εξουσία και 6 μήνες, έστω και ένα χρόνο. Αλλά για να κλέψει κιόλας, να βάλει μέσα στην ιδιωτική εταιρεία του πατέρα του, το Πασόκ, και να δώσει και άλλα λεφτά στο ΚΚΕ, στο συνασπισμό, στο ΠΑΜ, όλους τους συντρόφους τους. Εκεί πάνε τα λεφτά και στα συνδικάτα, εκεί. Λοιπόν, ο Γιώργος Παπανδρέου σας δουλεύει όλους, παίζει ψηλό γαζί για να κερδίσει χρόνο. Γι' αυτό τα κάνει όλα αυτά. Λοιπόν, είναι διπρόσωπος και σαν άτομο αλλά και σαν πολιτικός. Μην τον εμπιστεύεστε και στείλτε τον στο Ταμείο Ανεργίας. Εδώ και τώρα.